Υπάρχει μια στιγμή όπου η σιωπή απλώνεται παντού. Μια στιγμή όπου ο χρόνος παγώνει και η συνείδηση μοιάζει να αιωρείται ανάμεσα σε δύο κόσμους. Οι περισσότεροι τη φοβούνται, τη λέμε θάνατο. Μα ίσως να μην είναι το τέλος. Μια νέα θεωρία, ο βιοκεντρισμός, προτείνει κάτι συγκλονιστικό. Ότι η ζωή δεν τελειώνει ποτέ, γιατί η ίδια η συνείδηση δημιουργεί την πραγματικότητα. Ο θάνατος, η λέξη που κανείς δεν προφέρει εύκολα. Ένα από τα ελάχιστα βέβαια πράγματα στη ζωή και ταυτόχρονα το μεγαλύτερο μυστήριο. Από τότε που ο άνθρωπος άρχισε να σκέφτεται, προσπαθεί να καταλάβει τι συμβαίνει όταν σταματάει η αναπνοή, όταν η καρδιά σιωπά. Και κάθε εποχή, κάθε θρησκεία, κάθε φιλοσοφία δίνει μια δική της απάντηση. Άλλες μιλούν για παράδεισο και κόλαση, άλλες για μετενσάρκωση, άλλες για λύθη. Κι όμως, η επιστήμη έρχεται τώρα να ψιθυρίσει κάτι αδιανόητο. Ίσως ο θάνατος να είναι η μεγαλύτερη ψευδαίσθηση. Αυτή είναι η θέση του βιοκεντρισμού, μιας ριζοσπαστικής θεωρίας που ανέπτυξε ο γιατρός και ερευνητής Ρόμπερτ Λάντζα. Μια θεωρία που δεν προσπαθεί να εξηγήσει τι υπάρχει μετά τον θάνατο, αλλά να ανατρέψει τον ίδιο τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε τη ζωή. Σύμφωνα με αυτήν, η συνείδηση δεν είναι προϊόν του εγκεφάλου, είναι το θεμέλιο πάνω στο οποίο χτίζεται η πραγματικότητα. Η ύλη, ο χρόνος, ο χώρος, ακόμα και ο θάνατος, είναι απλώς εκδηλώσεις αυτής της συνείδησης. Ο Λάντζα προτείνει κάτι συγκλονιστικό. Δεν είναι η ζωή που υπάρχει μέσα στο σύμπαν, αλλά το σύμπαν που υπάρχει μέσα στη ζωή. Με άλλα λόγια, δεν ζούμε μέσα σε έναν φυσικό κόσμο που υπάρχει ανεξάρτητα από εμάς. Αντίθετα, ο κόσμος παίρνει μορφή μόνο μέσα από τη δική μας παρατήρηση. Και αυτό σημαίνει ότι ο θάνατος, όπως τον αντιλαμβανόμαστε, μπορεί να μην είναι τίποτε περισσότερο από μια αλλαγή στην οπτική γωνία της συνείδησης. Η ιδέα αυτή βρίσκει παράξενες επιβεβαιώσεις μέσα από την κβαντική φυσική. Εκεί όπου τα σωματίδια δεν έχουν συγκεκριμένη θέση ή κατάσταση, μέχρι τη στιγμή που κάποιος τα παρατηρεί, σαν να περιμένουν τη ματιά του παρατηρητή για να υπάρξουν. Και αν όλη η πραγματικότητα εξαρτάται από την παρατήρηση, τότε τι σημαίνει να πεθαίνεις? Ποιος είναι αυτός που χάνει τη συνείδηση, όταν η ίδια η συνείδηση είναι η πηγή όλων? Ίσως αυτό που ονομάζουμε θάνατο να είναι απλώς η διακοπή μιας συγκεκριμένης εστίασης. Μια αλλαγή επίπεδου, όπως όταν κοιμάσαι και ξυπνάς σε ένα όνειρο. Η επίγνωση δεν χάνεται. Απλώς αλλάζει πεδίο. Ας το δούμε μέσα από κάτι πιο οικείο. Όταν βυθίζεσαι στον ύπνο, το σώμα σου ακίνητο, ο νους σου περιπλανιέται σε κόσμους που μοιάζουν αληθινοί. Συνομιλείς, περπατάς, νιώθεις. Κι όμως το φυσικό σου σώμα βρίσκεται ακίνητο. Όταν ξυπνάς, καταλαβαίνεις πως ήταν απλώς όνειρο. Αλλά τη στιγμή που το ζούσες, τίποτα δεν σου έδειχνε ότι δεν ήταν αληθινό. Τώρα φαντάσου να ξυπνάς από αυτό που αποκαλούμε ζωή. Ίσως να είναι απλώς ένα διαφορετικό όνειρο, που το αποκαλούμε πραγματικότητα. Ο βιοκεντρισμός δεν υποστηρίζει ότι ο άνθρωπος είναι αθάνατος με τον τρόπο που τον φαντάζονται οι θρησκείες. Λέει όμως ότι η συνείδηση δεν μπορεί να πεθάνει γιατί δεν γεννήθηκε ποτέ. Δεν είναι προϊόν του σώματος, αλλά η ίδια η ουσία που δίνει μορφή στο σώμα. Και όταν αυτό πάψει να λειτουργεί, η συνείδηση συνεχίζει το ταξίδι της, απλώς σε άλλη διάσταση αντίληψης. Η σκέψη αυτή, όσο ποιητική και αν ακούγεται, δεν είναι ξένη προς τη φυσική. Πολλά πειράματα δείχνουν ότι ο χρόνος και ο χώρος δεν είναι απόλυτοι, αλλά σχετικοί με τον παρατηρητή. Ο Αϊνστάιν το απέδειξε πριν από έναν αιώνα. Ο χρόνος διαστέλλεται ή συστέλλεται ανάλογα με την ταχύτητα και τη βαρύτητα. Αν λοιπόν ο χρόνος δεν είναι απόλυτος, τότε πώς μπορούμε να μιλάμε για τέλος? Το τέλος προϋποθέτει μια γραμμική ροή χρόνου. Μα αν ο χρόνος είναι σχετικός, τότε το τέλος είναι απλώς μια αντίληψη. Όλα αυτά αρχίζουν να παίρνουν μορφή όταν σκεφτείς το εξής. Κανείς δεν έχει βιώσει ποτέ τον θάνατό του. Όσοι επέστρεψαν από εμπειρίες κοντά στον θάνατο, περιγράφουν όχι σκοτάδι, αλλά φως,
ειρήνη, διεύρυνση. Αισθήματα που δεν ταιριάζουν με την εικόνα του τέλους. Και όταν επιστρέφουν, δεν μιλούν για απώλεια, αλλά για μια βαθιά βεβαιότητα ότι η ζωή συνεχίζεται. Η σύγχρονη νευροεπιστήμη προσπαθεί να το εξηγήσει μέσα από τη δραστηριότητα του εγκεφάλου, τις χημικές ουσίες, τη διαδικασία του αποχωρισμού. Όμως οι μαρτυρίες δείχνουν κάτι παραπάνω, μια εμπειρία που ξεπερνά τη λογική. Ο νους, αποδεσμευμένος από το σώμα, συνεχίζει να παρατηρεί. Αν λοιπόν η παρατήρηση είναι η προϋπόθεση ύπαρξης της πραγματικότητας, τότε ο θάνατος δεν μπορεί να την καταργεί. Ίσα-ίσα την μεταμορφώνει. Φαντάσου έναν παρατηρητή που αλλάζει ραδιοφωνικό σταθμό. Η μουσική στον προηγούμενο σταθμό δεν σταματά να υπάρχει. Απλώς πάβεις να τη λαμβάνεις. Η συχνότητα υπάρχει, το σήμα υπάρχει, η μελωδία συνεχίζει να παίζει. Κάπως έτσι, σύμφωνα με τον βιοκεντρισμό, η συνείδηση αλλάζει σταθμό, περνά σε άλλη συχνότητα ύπαρξης. Η ζωή, μέσα από αυτό το πρίσμα, δεν είναι ένα βιολογικό ατύχημα που τελειώνει με τον θάνατο. Είναι μια συνεχιζόμενη διαδικασία αυτογνωσίας της ίδιας της ύπαρξης. Το σώμα είναι απλώς ένα όργανο πρόσβασης, ένα προσωρινό εργαλείο για να βιώσει η συνείδηση έναν συγκεκριμένο κόσμο. Όταν ολοκληρωθεί η εμπειρία, το εργαλείο αφήνεται πίσω, όχι όμως και αυτό που το χειριζόταν. Πολλοί απορρίπτουν αυτές τις ιδέες ως υπερβολικά φιλοσοφικές. Όμως, αν σταθείς λίγο πιο προσεκτικά, θα δεις ότι δεν απέχουν πολύ από όσα ήδη γνωρίζουμε. Η αντίληψη διαμορφώνει τον κόσμο μας. Όλα όσα θεωρούμε πραγματικά, τα χρώματα, η ήχη, η θερμοκρασία, δεν είναι παρά ηλεκτρικά σήματα που ο εγκέφαλος μεταφράζει. Χωρίς συνείδηση δεν υπάρχει εμπειρία. Και αν η εμπειρία είναι ο μόνος τρόπος ύπαρξης, τότε ο θάνατος είναι η διακοπή μιας εμπειρίας, όχι της ύπαρξης. Αυτό το βλέπουμε και στη φύση. Κάθε κύκλος τελειώνει για να αρχίσει ένας άλλος. Ο σπόρος πεθαίνει για να γεννηθεί το φυτό. Το φθινόπωρο πεθαίνουν τα φύλλα για να ξαναγεννηθεί η άνοιξη. Ακόμα και στα άστρα, η έκρηξη ενός ήλιου δημιουργεί νέα στοιχεία, νέα πλανητικά συστήματα, νέες μορφές ζωής. Τίποτα δεν χάνεται. Όλα μεταμορφώνονται. Και αν αυτό ισχύει για την ύλη, γιατί να μην συμβαίνει και για τη συνείδηση? Ο Λάνζα πιστεύει ότι το σύμπαν είναι φτιαγμένο έτσι ώστε να υποστηρίζει τη ζωή, όχι το αντίστροφο. Και ότι η ίδια η συνείδηση παίζει ρόλο στη δημιουργία του. Όταν ένα όν παρατηρεί, το σύμπαν απαντά, παίρνοντας μορφή. Χωρίς παρατηρητή, δεν υπάρχει καμία πραγματικότητα για να υπάρξει. Και άρα, ο θάνατος του παρατηρητή δεν σημαίνει θάνατο της ύπαρξης, αλλά απλώς αλλαγή στο πλαίσιο της παρατήρησης. Σε αυτή τη θεώρηση, ο φόβος του θανάτου αρχίζει να διαλύεται. Γιατί αν δεν υπάρχει πραγματικό τέλος, τότε αυτό που φοβόμαστε δεν είναι η απουσία, αλλά η άγνοια. Ο φόβος προέρχεται από την πεποίθηση ότι τελειώνουμε. Αν όμως καταλάβουμε ότι η συνείδηση συνεχίζει, τότε ο θάνατος πάβει να είναι απειλή και γίνεται μετάβαση. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να υποτιμήσουμε τον ανθρώπινο πόνο ή την απώλεια. Η λύπη, η νοσταλγία, η απουσία είναι πραγματικές εμπειρίες. Αλλά αν τις δεις μέσα από το πρίσμα της ενότητας, αντιλαμβάνεσαι ότι τίποτα δεν χάνεται πραγματικά. Απλώς αλλάζει μορφή. Η αγάπη που ένιωσες, η μνήμη, η παρουσία, όλα παραμένουν σε ένα επίπεδο πέρα από την ύλη. Εκεί όπου ο χρόνος δεν μετριέται με ρολόγια, αλλά με συνειδητότητα. Ίσως τελικά η ψευδαίσθηση να μην είναι ο θάνατος, αλλά η πίστη ότι υπήρχε ποτέ διαχωρισμός. Ότι είμαστε κάτι ξεχωριστό από το σύμπαν που μας φιλοξενεί. Ότι το φως μπορεί να χαθεί επειδή έσβησε το λιχνάρι. Μα το φως δεν είναι στο λιχνάρι. Είναι στην ενέργεια που το ανάβει. Αν ο θάνατος δεν είναι το τέλος, τότε τι ακριβώς είναι αυτό που φεύγει? Ο βιοκεντρισμός δίνει μια απάντηση που μοιάζει απλή, μα αλλάζει τα πάντα. Δεν φεύγει τίποτα, μόνο η εστίαση μετακινείται. Η συνείδηση αποσύρει την προσοχή της από έναν κόσμο και τη στρέφει σε έναν άλλον. Όπως αλλάζεις σκηνή σε ένα όνειρο, χωρίς να σταματάς να υπάρχεις μέσα σε αυτό.
Η αλήθεια είναι πως ο κόσμος που βλέπουμε δεν είναι ποτέ εκεί έξω. Ο εγκέφαλός μας μεταφράζει ερεθίσματα, χρώματα, ήχους, δονήσεις και τα παρουσιάζει ως εικόνα του κόσμου. Δεν βλέπουμε την πραγματικότητα, αλλά την ερμηνεία της. Αυτό που υπάρχει εκεί έξω είναι ένα πεδίο ενέργειας, ένα δίκτυο πιθανοτήτων που αποκτά μορφή μόνο μέσα από τη συνείδηση. Αν λοιπόν όλο το σύμπαν είναι μια εμπειρία μέσα στη συνείδηση, τότε η απώλεια του σώματος δεν μπορεί να σβήσει αυτή την εμπειρία, απλώς την αλλάζει. Το ανθρώπινο σώμα λειτουργεί σαν ένας μεταφραστής. Μετατρέπει τις δονήσεις του κόσμου σε εικόνες, ήχους και αισθήσεις. Όταν χαλάσει ο μεταφραστής, η συνείδηση δεν σταματά να υπάρχει. Απλώς δεν λαμβάνει πια σήμα από αυτό το συγκεκριμένο πεδίο, όμως το ίδιο το ρεύμα που το τροφοδοτούσε δεν σταματά ποτέ. Αυτό το ρεύμα είναι που οι μύστες, οι φιλόσοφοι, οι επιστήμονες και οι ποιητές προσπάθησαν να περιγράψουν με διαφορετικά ονόματα. Κάποιοι το λένε ψυχή, άλλοι συνείδηση, άλλοι απλώς ύπαρξη. Ο βιοκεντρισμός το ονομάζει αρχή της παρατήρησης, η δύναμη που δίνει υπόσταση στα πράγματα μόνο και μόνο επειδή τα αντιλαμβάνεται. Για να κατανοήσεις αυτή τη θεώρηση, σκέψου ένα απλό πείραμα. Αν κοιτάξεις τον ουρανό, βλέπεις το φως των άστρων που ταξιδεύει εκατομμύρια χρόνια για να φτάσει στα μάτια σου. Κάποια από αυτά τα άστρα έχουν ήδη σβήσει. Κι όμως, εσύ τα βλέπεις ακόμα. Αυτό που αντιλαμβάνεσαι δεν είναι το τώρα, αλλά ένα αποτύπωμα του παρελθόντος. Ο χρόνος, λοιπόν, δεν είναι γραμμικός όπως νομίζαμε. Είναι ένα πεδίο όπου το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον συνυπάρχουν και η συνείδηση απλώς εστιάζει σε ένα σημείο κάθε φορά. Ο Ρόμπερτ Λάντζα το εξηγεί λέγοντας ότι ο χρόνος είναι εργαλείο της αντίληψης, όχι θεμελιώδης ιδιότητα του σύμπαντος. Χωρίς συνείδηση δεν υπάρχει χρόνος για να ρέει, ούτε χώρος για να χωρίζει. Υπάρχει μόνο η εμπειρία του «είμαι εδώ τώρα». Αν η εμπειρία αυτή αποσύρει την προσοχή της από τον φυσικό κόσμο, απλώς ξυπνά αλλού, σε μια νέα εστίαση, πέρα από το σώμα, πέρα από τη μνήμη. Όλα αυτά μπορεί να ακούγονται αφηρημένα, μα η επιστήμη αρχίζει να τα αγγίζει. Στις εμπειρίες επιθανατίου τύπου, οι άνθρωποι περιγράφουν με εντυπωσιακή συνέπεια ένα αίσθημα απελευθέρωσης. Η συνείδηση συνεχίζει να λειτουργεί, ενώ ο εγκέφαλος έχει σταματήσει. Υπάρχουν καταγεγραμμένες περιπτώσεις όπου, παρότι ο οργανισμός δεν είχε δραστηριότητα, το άτομο ανέφερε γεγονότα που πράγματι συνέβησαν γύρω του. Αυτό δεν αποδεικνύει μεταφυσική ζωή. Αποδεικνύει όμως ότι η συνείδηση δεν περιορίζεται στο κρανίο. Ακόμα και σε πειράματα με ασθενείς υπό αναισθησία, υπάρχουν αναφορές ότι ο νους παρακολουθεί, καταγράφει, θυμάται. Σαν να μην είναι μέσα στο σώμα, αλλά γύρω του ή παντού. Αυτή η ιδέα, όσο κι αν ξαφνιάζει, βρίσκεται ήδη στις εξισώσεις της φυσικής. Ο χώρος δεν είναι άδειος, είναι γεμάτος ενέργεια. Και αυτή η ενέργεια αλληλεπιδρά με την παρατήρηση, αποκτώντας μορφή. Ο βιοκεντρισμός, λοιπόν, μας λέει πως το σύμπαν δεν είναι μια σκηνή όπου συμβαίνουν γεγονότα. Είναι ένα φαινόμενο που συμβαίνει μέσα στην παρατήρηση. Όταν φεύγεις από αυτόν τον κόσμο, η παρατήρηση απλώς αλλάζει πεδίο. Η εμπειρία συνεχίζει, όπως αλλάζει σκηνή ένα όνειρο, χωρίς να σβήσει ποτέ το φως που το φωτίζει. Αν το δεχτούμε αυτό, η ζωή αποκτά ένα εντελώς διαφορετικό νόημα. Δεν είμαστε θεατές σε ένα σύμπαν που κινείται ανεξάρτητα από εμάς. Είμαστε συνδημιουργοί του. Κάθε μας σκέψη, κάθε μας πρόθεση, κάθε μας συναίσθημα είναι ένα μικρό κύμα που αγγίζει το πεδίο της ύπαρξης. Και αυτό το πεδίο ανταποκρίνεται. Ίσως να έχεις νιώσει κάποιες φορές αυτό το ανεξήγητο συγχρονισμένο αίσθημα. Να σκέφτεσαι έναν άνθρωπο και εκείνη τη στιγμή να σου τηλεφωνεί. Να ζητάς ένα σημάδι και να εμφανίζεται. Δεν είναι σύμπτωση. Είναι η ίδια η συνείδηση που συντονίζει τα γεγονότα με την πρόθεση. Μια απόδειξη ότι δεν είμαστε χωρισμένοι από τον κόσμο, αλλά βυθισμένοι μέσα του. Αν ο κόσμος είναι μια προβολή της συνείδησης,
τότε ο θάνατος είναι το σβήσιμο μιας προβολής, όχι του φωτός που την παράγει. Το φως μένει. Και ίσως αυτό εξηγεί γιατί όσοι βρέθηκαν στο όριο περιγράφουν μια έντονη εμπειρία φωτός. Ένα φως που δεν καίει, αλλά αγκαλιάζει. Ένα φως που δεν προέρχεται απ' έξω, αλλά από μέσα. Σε μια τέτοια στιγμή, λένε, καταλαβαίνεις ότι τίποτα δεν χάθηκε ποτέ. Ότι όλη σου η ζωή ήταν ένα δίκτυο εμπειριών που οδηγούσαν σε εκείνη τη συνειδητοποίηση. Και τότε, το εγώ πάβει να είναι κέντρο. Αυτό που απομένει είναι η ίδια η επίγνωση, απέραντη, ήσυχη, γεμάτη νόημα. Αυτός είναι και ο λόγος που ο βιοκεντρισμός δεν έρχεται να συγκρουστεί με την πίστη. Δεν λέει δεν υπάρχει τίποτα μετά. Λέει τίποτα δεν τελειώνει. Απλώς δεν συνεχίζεται όπως νομίζαμε. Η ύπαρξη αλλάζει επίπεδο, όπως αλλάζει τόνος μια μελωδία, χωρίς να σταματήσει ποτέ να παίζεται. Κάποιοι μπορεί να πούν πως όλα αυτά είναι απλώς παρηγορητικές ιδέες. Μα η ίδια η φυσική μας δείχνει πως ο κόσμος δεν είναι αυτός που φαίνεται. Τα σωματίδια είναι κυματισμοί πιθανοτήτων. Οι νόμοι της φύσης δεν είναι σταθεροί και η πραγματικότητα εξαρτάται από την παρατήρηση. Αν όλα αυτά είναι αλήθεια, τότε ο θάνατος δεν μπορεί να είναι τέλος. Γιατί το τέλος προϋποθέτει ότι κάτι σταματά. Και εδώ τίποτα δεν σταματά. Απλώς αλλάζει μορφή. Φαντάσου μια σταγόνα νερού που πέφτει στη θάλασσα. Για ένα μικρό διάστημα έχει όνομα, σχήμα, ταυτότητα. Μετά χάνεται μέσα στο σύνολο, αλλά δεν εξαφανίζεται. Γίνεται ξανά μέρος του απείρου από το οποίο προήλθε. Η αίσθηση της ατομικότητας χάνεται, αλλά η ουσία συνεχίζει. Έτσι κι εμείς. Όταν το σώμα πάβει, η ατομικότητα σβήνει, αλλά η ουσία, η συνείδηση, επιστρέφει στο πεδίο από όπου προήλθε. Και αυτό δεν είναι πίστη. Είναι φυσική συνέπεια μιας πραγματικότητας που στηρίζεται στην παρατήρηση και όχι στην ύλη. Ίσως αυτή η κατανόηση να είναι και η αληθινή απελευθέρωση. Γιατί όταν πάψεις να βλέπεις τον εαυτό σου ως σώμα, αρχίζεις να ζεις πιο βαθιά. Δεν προσκολάσαι τόσο. Δεν φοβάσαι τόσο. Και κάθε στιγμή γίνεται πιο ζωντανή, γιατί καταλαβαίνεις πως δεν είναι δεδομένη. Είναι επιλογή της συνείδησης να υπάρξει. Αυτός ο τρόπος σκέψης δεν μειώνει την αξία της ζωής, την ενισχύει. Γιατί αν η ζωή είναι μια μορφή συνειδητής δημιουργίας, τότε κάθε στιγμή έχει ιερότητα. Κάθε βλέμμα, κάθε ανάσα, κάθε λέξη είναι έκφραση του ίδιου φωτός που δίνει μορφή στο σύμπαν. Και αν το φως αυτό δεν σβήνει, τότε ούτε εμείς σβήνουμε. Όταν ο φόβος του τέλους αρχίζει να διαλύεται, στη θέση του γεννιέται κάτι άλλο, ευγνωμοσύνη. Για το ότι υπάρχουμε, για το ότι μπορούμε να αισθανόμαστε, να αγαπάμε, να δημιουργούμε. Γιατί μέσα από εμάς, η ίδια η ύπαρξη αναγνωρίζει τον εαυτό της. Και αυτό ίσως να είναι ο λόγος που ήρθαμε εδώ. Αν δεχτούμε πως η ζωή δεν τελειώνει, τότε αλλάζει και ο τρόπος που τη ζούμε. Δεν κυνηγάς πια τη διάρκεια, αλλά το βάθος. Δεν προσπαθείς να αποφύγεις το τέλος, γιατί συνειδητοποιείς πως δεν υπάρχει τέλος, μόνο μετάβαση. Και τότε, κάθε μέρα αποκτά έναν άλλο παλμό. Δεν ζεις για να διαρκέσεις, ζεις για να συνειδητοποιήσεις. Αυτή η αντίληψη δεν είναι ούτε θρησκευτική, ούτε φιλοσοφική υπερβολή. Είναι η λογική συνέπεια ενός σύμπαντος όπου η παρατήρηση γεννά την πραγματικότητα. Ο Ρόμπερτ Λάντζα το περιγράφει με έναν τρόπο που αφοπλίζει. Η ζωή δεν είναι ένα συμβάν που συμβαίνει στο σύμπαν. Είναι το ίδιο το σύμπαν που συμβαίνει μέσα στη ζωή. Η ύπαρξη είναι συνειδητή από τη φύση της. Και αυτή η συνειδητότητα, όταν πάψει να εκφράζεται μέσα από ένα σώμα, δεν εξαφανίζεται. Επιστρέφει στην πηγή της. Όταν ένας άνθρωπος πεθαίνει, εκείνο που φεύγει δεν είναι κάτι. Είναι η εστίαση σε μια συγκεκριμένη οπτική της πραγματικότητας. Σαν να έκλεισε ένα μάτι και να άνοιξε ένα άλλο, που βλέπει σε φάσμα που πριν ήταν αόρατο. Και τότε, όλα όσα νόμιζες πως είχαν χαθεί, αποκαλύπτονται με άλλη μορφή. Η φυσική έχει αρχίσει να το υπονοεί, ακόμα και αν δεν το ομολογεί ανοιχτά. Η ενέργεια δεν καταστρέφεται ποτέ.
Μετατρέπεται, αλλά δεν εξαφανίζεται. Αν λοιπόν η συνείδηση είναι μορφή ενέργειας, κάτι που ολοένα και περισσότερες θεωρίες υποστηρίζουν, τότε πού θα μπορούσε να πάει? Δεν υπάρχει έξω από το σύμπαν για να χαθεί. Υπάρχει μόνο αλλαγή κατάστασης. Κάθε στιγμή που συνειδητοποιείς τον εαυτό σου, δημιουργείς ένα μικρό σύμπαν. Ένα πεδίο όπου οι εμπειρίες, οι σχέσεις, οι σκέψεις σου παίρνουν μορφή. Όταν πεθαίνεις, το πεδίο αυτό δεν σβήνει. Απλώς ενώνεται με το απέραντο σύνολο των συνειδήσεων που αποτελούν το όλον. Γι' αυτό και τόσοι άνθρωποι που βίωσαν επιθανάτιες εμπειρίες μιλούν για μια αίσθηση ενότητας. Για μια συνάντηση με κάτι που μοιάζει με φως, αλλά είναι περισσότερο επίγνωση παρά φλόγα. Αυτό το φως, λένε, δεν είναι εξωτερικό. Είναι το δικό τους φως, που απλώς επανενώνεται με το απέραντο. Σαν να επιστρέφεις σε ένα σπίτι που ποτέ δεν έπαψες να κατοικείς, απλώς το είχες ξεχάσει. Και εκεί η αίσθηση του χρόνου χάνεται. Όλα όσα έζησες, όλα όσα αγάπησες, όλα όσα νόμιζες πως τελείωσαν, αποκαλύπτονται ως κομμάτια μιας ενιαίας εμπειρίας. Αυτός ο τρόπος κατανόησης αλλάζει ριζικά και τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τη ζωή. Αν η ύπαρξη είναι συνεχής, τότε δεν υπάρχει λόγος για φόβο. Ο φόβος του θανάτου είναι στην πραγματικότητα φόβος της άγνοιας. Όταν κατανοείς πως τίποτα δεν χάνεται, τότε αρχίζεις να ζεις πιο ελεύθερα. Δεν προσκολάσαι σε αυτό που περνά, γιατί ξέρεις ότι η ουσία του παραμένει. Δεν παλεύεις να ελέγξεις το χρόνο, γιατί συνειδητοποιείς πως ο χρόνος δεν σε κυβερνά. Ο βιοκεντρισμός δεν είναι απλώς μια θεωρία για τον θάνατο, είναι ένας καθρέφτης για τη ζωή. Μας δείχνει ότι η συνείδηση είναι ο πυρήνας όλων και πως η πραγματικότητα είναι πιο ελαστική από όσο πιστεύαμε. Αν όλα εξαρτώνται από την παρατήρηση, τότε το πώς βλέπεις τον κόσμο αλλάζει τον ίδιο τον κόσμο. Και αυτό δίνει μια δύναμη που δεν έχει τίποτα μεταφυσικό, είναι απλώς η φύση της ύπαρξης. Όταν ένας άνθρωπος αλλάζει συνείδηση, αλλάζει και πραγματικότητα. Κάθε σκέψη είναι παρατήρηση, κάθε συναίσθημα είναι εστίαση ενέργειας. Αυτό που κρατάς μέσα σου, αυτό και παρατηρείς έξω. Κι έτσι, ο κόσμος σου δεν είναι παρά καθρέφτης του εσωτερικού σου πεδίου. Η αποδοχή αυτής της αλήθειας σε οδηγεί να ζεις αλλιώς. Να μιλάς πιο ήρεμα, να σκέφτεσαι πιο καθαρά, να συγχωρείς πιο εύκολα. Γιατί καταλαβαίνεις ότι όλοι είμαστε εκφράσεις του ίδιου φωτός. Ότι κανείς δεν φεύγει, απλώς αλλάζει μορφή. Κι έτσι, κάθε αποχαιρετισμός γίνεται ψίθυρος, θα σε δω αλλού. Σε μια τέτοια συνειδητότητα, ο θάνατος πάβει να είναι τραγωδία και γίνεται πύλη. Μια μετάβαση από το περιορισμένο στο άπειρο. Από το εγώ στο είμαι. Από το σκοτάδι της λύθης στο φως της επίγνωσης. Αυτή η κατανόηση δεν σημαίνει ότι ο πόνος εξαφανίζεται. Η απώλεια παραμένει κομμάτι της ανθρώπινης εμπειρίας. Αλλά πίσω από τον πόνο υπάρχει ένα ήσυχο σημείο γνώσης. Μια φωνή που λέει πως τίποτα δεν χάθηκε, τίποτα δεν έσβησε. Και όταν η καρδιά ησυχάσει αρκετά, μπορεί να το ακούσει. Ο Λάνζα συχνά λέει πως η συνείδηση δεν είναι κάτι που έχουμε, αλλά κάτι που είμαστε. Και ίσως αυτό να είναι το βαθύτερο μήνυμα του βιοκεντρισμού. Ότι η ύπαρξη δεν είναι εμπειρία ενός σώματος που παρατηρεί το σύμπαν, αλλά του σύμπαντος που παρατηρεί τον εαυτό του μέσα από κάθε σώμα. Μέσα από εμάς. Μέσα από κάθε μορφή ζωής που αναπνέει, αγαπά και αναρωτιέται. Αν μπορούσαμε να δούμε τον κόσμο με αυτή τη ματιά, η καθημερινότητα θα άλλαζε μορφή. Η συνάντηση με έναν άνθρωπο δεν θα ήταν τυχαία, αλλά ευκαιρία αλληλεπίδρασης δύο κομματιών της ίδιας ύπαρξης. Το βλέμμα ενός παιδιού, το άγγιγμα ενός φίλου, ο ήλιος που δείει, όλα θα αποκτούσαν ιερότητα. Γιατί θα βλέπαμε πίσω από τις μορφές την ίδια επίγνωση που κατοικεί μέσα σε όλα. Και αν υπάρχει ένα σημείο όπου η επιστήμη και η πνευματικότητα συναντιούνται, είναι εδώ. Στην παραδοχή ότι η ζωή δεν μπορεί να εξηγηθεί πλήρως χωρίς τη συνείδηση. Η φυσική περιγράφει τα φαινόμενα, αλλά η συνείδηση τα βιώνει. Και αυτή η εμπειρία είναι το μόνο απολύτως βέβαιο πράγμα που έχουμε. Όλα τα υπόλοιπα είναι προεκτάσεις της. Όταν το κατανοήσεις αυτό,
Ο φόβος μεταμορφώνεται. Δεν σε κυβερνά πια, γιατί βλέπεις πίσω από το προσωρινό. Ο θάνατος χάνει τη δύναμή του, γιατί πάβει να είναι απειλή. Και εσύ αρχίζεις να ζεις με τρόπο πιο συνειδητό, πιο ελεύθερο, πιο γεμάτο. Κάθε τέλος είναι μια νέα αρχή, κάθε απώλεια μια μεταμόρφωση. Κάθε αναπνοή είναι υπενθύμηση πως η ζωή είναι πιο μεγάλη από ό,τι μπορείς να φανταστείς, γιατί η ζωή δεν ανήκει στο σώμα, ανήκει στη συνείδηση, και αυτή δεν πεθαίνει ποτέ. Ίσως λοιπόν αυτό που ονομάζουμε θάνατο να είναι απλώς η στιγμή που θυμόμαστε ποιοι είμαστε. Όχι σώματα που αναπνέουν, αλλά συνειδήσεις που δημιουργούν. Όχι παρατηρητές του κόσμου, αλλά το ίδιο το φως που τον φανερώνει. Και αν υπάρχει μια αλήθεια που αξίζει να κρατήσουμε, είναι αυτή. Η ζωή δεν τελειώνει ποτέ. Απλώς αλλάζει μορφή, όπως το κύμα που επιστρέφει στη θάλασσα από όπου γεννήθηκε. Και εκεί, μέσα στην απέραντη σιωπή της ύπαρξης, η συνείδηση χαμογελά. Γιατί ποτέ δεν πέθανε. Απλώς θυμήθηκε.